Τάκη, έτσι φωτογραφίες. Τι κάνω εδώ. Δώσε μια συνέντευξη, ρε, δώσε μια συνέντευξη. Δώσε μια συνέντευξη. Σήμερα με στεναχωρήσετε πολύ, αλλά δεν ξέρω τι θέλω. Τι στεναχωρήσετε με ρε μαλάκα, κάτι να παραπάνω. Βγάλτε εκεί τα πουλιά. Με φαίνονται εκεί τα πουλιά. Βγάλε τα πουλιά ρε. Θεόδωρε, θέλω μια συνέντευξη τύπου. Βγάλε το πουλί τώρα. Βγάλε το πουλάκι σου. Μια συνέντευξη τύπου. Όλοι από μία πέρα Ξέρω, ήταν πολύ δύσκολα τα πουλιά. Ευτυχώς είχαμε τον Τάκη εδώ που ήταν γνώστης της περιοχής, ντόπιος και μας οδήγησε στο αποτέλεσμα. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Περιμένουμε από το κεντόπαλο και από το κουτάβι το άλλο. Εντάξει, παιδιά, αφού. Κύρο! Δεν θα σε κάτι και αυτήν. Τσίρο. Δεν χρειάζεσαι ακόμα μία. Τις έχεις όλες εσύ, ρε φίλε. Θα τις στήσεις για τέτοιο. Έλα εδώ, Μιχάλη, τράβα και λίγο. Τράβα και εμένα. Έλα, Ήρα, έλα εδώ. Θα τραβήξουμε και τον κόκαλο, τον πολεμιστή. Τράβα και τον πολεμιστή, τράβα και τον πολεμιστή. Τον πολεμιστή, τον περπατητή. Βίντεο, Θα βάλουμε και τις φωτογραφίες. Τώρα τι βγάζει. Όλη η ομάδα, όλη η Dream Team εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Την τίβα εδώ παρέα. Και έτσι από εκεί να παίρνει και εμένα μέσα. Πάρε και τον κύριο Τάκη. Πάρε τον Τάκη, γιατί στον Τάκη φίλο μου το κυνήγι αυτό. Πάει καλά εδώ. Και ο κύριος Τάκης. Έλα. Κλείστο. Είπαμε εμείς από μαλακία, αλλά